Γεια σας μαμάδες, γεια σας μπαμπάδες, γεια σας παιδάκια. Είμαι η Ολίβια από το imamama.gr και σήμερα θα σας δείξω τον εξυπνούλη τάμπλετ. Είναι αυτό εδώ, δεν το έχω βγάλει ακόμα από το κουτί. Εξυπνούλης τάμπλετ, κυκλοφορεί από την AS Company. Μαθαίνει τα φωνήντα, την αλφαβήτα, τους αριθμούς, τα σχήματα, τα ζώα, τα χρώματα και τις εποχές στα αγγλικά. Δοκίμασέ με, άκυξε μια εικόνα. Για να το δοκιμάσουμε πριν το βγάλουμε από το κουτί. Τρουν. Γεια σου. Γεια σου. Άγγιξε μια εικόνα με το δάχτυλο. Βάζω. Αστέρι. Έλικας. Πατήσω. Θήτα όπως θάλασσα. Θήτα όπως θάλασσα. Βρίσκω. Πού είναι το γράμμα α όπως αστέρι. Να το. Μπράβο. Yes. Πού είναι το γράμμα γάμα όπως γάτα. Γάμα. Μήπως είναι αυτό. Ούψ. Μήπως είναι αυτό. Όχι. Τι μου είπε τώρα, γάμα. Γάμα. Μπράβο. Yes. Πού είναι το γράμμα δέλτα όπως δελφίνι. Μπράβο. Yes. Παιδιά, το έχω μάθει, έτσι. Ακούω. Α όπως αστέρι. Αλφα όπως αστέρι. Β όπως βάζω. Β όπως βάζω. Γάμα όπως γάτα. Γάμα όπως γάτα. Λοιπόν, και αυτή είναι μόνο μία από τις καρτέλες που έχει. Έχει πάνω από 200 ερωτήσεις. Κοιτάξτε εδώ. 20. Άγγιξε μια εικόνα με το δάχτυλο. Τι θα γίνει, τάμπλετ. 20 θεματικές ενότητες. Πάω να το ανοίξω. Να το λοιπόν, το έχω ανοίξει το κουτί. Οι οδηγίες χρήσης βρίσκονται εδώ για τη μαμά και τον μπαμπά. Ας το βγάλω και τελείως. Άγγιξε μια εικόνα. Άγγιξε μια εικόνα, μιλάει. Έχει όμως τη διακόπτη να φύγει. Ήτα. Παιδιά, να το. Τσατσάν. Το έχω. Εδώ πίσω έχουμε διακόπτη. Έχουμε ένταση. Γεια σου. Δυνατά. Λίγο πιο χαμηλά. Off. Το μαγικό κουμπί. Και demo. Προς το παρόν το βάζω στο αντίο, στο off, για να δω τι και πώς. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι οι κάρτες μας, βλέπουμε. Τώρα ξέρεις. Γιουπι! Όλο αυτό το τράβηξα γιατί δεν διάβασα τις οδηγίες. Ήθελα να δω, ρε παιδί μου, με μια πρώτη ματιά τι γίνεται. Βρήκα τις κάρτες μας. Οι κάρτες αυτές, παιδιά, είναι οι θεματικές ενότητες. Οκ, το έχουμε. Βλέπουμε εδώ πέρα καρτούλες, ανοίγω. Ποιηματάκια της φάρμας. Το βλέπετε. Μαμάδες και μικρά. Πού ζουν. Κατοικίδια ζώα. Πω παιδιά, τα ζώα και οι τροφές τους. Καλά, τα δικά μου παιδιά τρελαίνονται με όλα αυτά. Σχήματα στη θάλασσα, πάρα πολύ επίκαιρο. Έχουμε και καλοκαίρι. Ωραία, με λίγα λόγια είναι οι καρτέλες οι οποίες εναλλάσσονται εδώ μπροστά. Και ανάλογα με το τι βάζεις, έχεις και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Τι πρέπει τώρα να καταλάβω εγώ. Εγώ τώρα πρέπει να ανοίξω τις οδηγίες για να δω πώς θα αλλάξω την κάρτα. Περιμένετε. Παιδιά, το έχω, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Βλέπετε εδώ πέρα έχει μία υποδοχή. Εδώ λοιπόν μπαίνουν οι κάρτες μας. Βάζω για παράδειγμα μαμάδες και μικρά. Το βάζω εδώ, κοιτάξτε. Τσουπ. Με τη μία έχει αλλάξει, να το ανοίξω κιόλας. Γιουπι! Γεια σου και εσένα. Ναι. Μια κάρτα. Στη συνέχεια πάτησε το πλήκτρο με το βέλος. Να πατήσω το πλήκτρο με το βέλος. Έχω βάλει την κάρτα μου. Τι καλή που είναι, μωρέ, όλα μου τα εξηγεί. Τώρα άγγιξε το κίτρινο αστέρι στην κάρτα. Θα αγγίξω το κίτρινο αστέρι. Μαμάδες και μικρά. Διάλεξε ένα από τα 3 παιχνίδια στο πάνω μέρος. Πρέπει να διαλέξω. Λοιπόν, θέλω να μου κάνεις ερωτήσεις. Πατάω αυτό. Βρίσκω. Ωραία. Πού είναι το κοτοπουλάκι. Το κοτοπουλάκι, αν γνωρίζω καλά τι εστί κοτόπουλο, πρέπει να είναι εδώ. Πολύ καλά. Κάνουμε άλλη μια ερώτηση. Πού είναι το παπάκι. Το παπάκι, μήπως είναι αυτό. Ούψ. Μήπως είναι. Προσπάθησε πάλι. Είδες, πάτησα την πάπια και πάλι μου είπε ότι έκανα λάθος, γιατί λέει πού είναι το παπάκι. Πολύ καλά. Yes. Χαράκι. Αχ, να σας πω κάτι, κυρία μου, συγγνώμη. Θέλω εδώ να δω. Προσπάθησε πάλι. Πάλι. Μαθαίνω. Άγγιξε μια εικόνα με το δάχτυλο. Να είδες, για να πάω λοιπόν να αγγίξω αυτές που θέλω, πρέπει να απαντήσω το αγγίζω. Θέλω αυτό εδώ. Μαθαίνω τι κάνω, τι ήχο.
Θα αλλάξω. Παιδιά, έχω εξασιαστεί. Τα φωνήεντα είναι 7. Εδώ, τα φωνήεντα είναι 7 και φωνάζουν δυνατά. Αυτό θα βάλω. Βάζω. Τώρα πρέπει πρώτα να πατήσω. Τώρα άγγιξε το κίτρινο Ωραία. αστέρι στην κάρτα. Άρα με το παλάζουν τις κάρτες, πατάμε πρώτο το βελάκι και μετά μας λέει να πατήσουμε το αστεράκι για να Τα φωνήεντα ενεργοποιηθεί. είναι 7 και φωνάζουν δυνατά. Ναι. Ωραία. Διάλεξε ένα από τα 3 παιχνίδια στο πάνω μέρος. Θέλω αυτό. Ακούω. Ακούω. Α όπως Αλίκη. Α όπως Αλίκη. Ε όπως Ελένη. Ε όπως Ελένη. Ήτα όπως Ηλίας. Ήτα όπως Ηλίας. Γιώτα όπως Ιωάννα. Γιώτα όπως Ιωάννα. Όμικρον όπως Όμηρος. Όμικρον όπως Ολίβια. Γιατί Όμηρος? Ήψιλον όπως Ιβόνη. Έχει και ύψιλον όπως Ιβόνη. Ωμέγα όπως Ορίων. Ορίωνας. Ωμέγα. Πάρα πολύ. Μου άρεσε. Τώρα άγγιξε το κίτρινο Όχι, περίμενε, αστέρι στην λάθος. κάρτα. Πού ζουν τα ζώα και οι τροφές? Αχ, παιδιά, τα τρόφιμα. Τώρα άγγιξε το κίτρινο αστέρι στην κάρτα. Κάτσε βρε κοπελιά. Τα τρόφιμα. Τώρα άγγιξε το κίτρινο αστέρι στην κάρτα. Τα τρόφιμα. Πού είναι τα φρούτα? Τα φρούτα... Ποια από όλα? Α, αυτά, να. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Πού είναι... Πού είναι το νερό? Το νερό... Πού είναι το νερό? Α, εδώ πίνει. Πολύ καλά. Να πω κάτι. Μαθαίνω. Θέλω να μάθω, ναι. Ναι. Άγγιξε μια εικόνα με το δάχτυλο. Ας πούμε, τι κάνει αυτό το παιδί? Για να είμαστε καλά, τρώμε φρούτα καθημερινά. Αχ, εδώ. Τρώμε πολλά λαχανικά. Μεγαλώνουμε υγιεινά και ιδανικά. Μωρέ, περνάει και μηνύματα. Τρώμε όλο το φαγητό μας για να είμαστε καλά. Εξυπνούλη. Και να παίρνουμε όλη μέρα μαζί με τα άλλα τα παιδιά. Αγαπώ εξυπνούλη. Το βρω στο demo. Αντίο. Τι ωραίο, τι χρήσιμο και το κουμπί το off καμιά φορά, έτσι να τα λέμε όλα. Λοιπόν, αυτός είναι με μια γρήγορη ματιά ο εξυπνούλης tablet, κυκλοφορεί από την AS Company. Είναι για παιδάκια άνω των 3 ετών, έχει πάρα πολλές θεματικές ενότητες μέσα σε αυτές τις κάρτες. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ ωραία ιδέα για ένα παιχνίδι τώρα στις διακοπές και θα μάθουν και θα διασκεδάσουν. Περιμένετε να το βάλω για να δείτε δηλαδή ότι είσαι και συμμαζεμένος καλά. Κρύβω ξανθό κάτω από το κόκκινο, μην νομίζετε. Λοιπόν, μπαίνουν οι κάρτες εδώ, οι οποίες κάρτες κιόλας είναι από υλικό που δεν σκίζεται εύκολα, έως δύσκολα θα έλεγα. Λοιπόν, εξυπνούλης tablet, μου άρεσε πάρα πολύ. Ανυπομονώ να το παίξω παρέα με τα παιδιά μου. Μην σας πω ότι δεν τους το δώσω κιόλας. Ελπίζω να σας άρεσε όσο άρεσε και σε εμάς. Τα λέμε σε λίγες μέρες με ένα άλλο βίντεο. Μουα! Γεια!